δεν υπήρξε καμία αντίδραση άλλα εκτός από τον Θεοδωρόπουλο, τον Κώστα, που ήταν πρόεδρος της Γενικής Συνέλευσης, ο οποίος και μου έδωσε πολύ σύντομα τα πρακτικά, τα οποία βέβαια δεν έχουν τη δυνατότητα να είναι επίσημα, διότι δεν έχω τις φραγίδες. Κάποια στιγμή ήρθε σε επαφή μαζί μου ο Λαμπρόπουλος ο Γιώργος, ο οποίος μου είπε ότι έχει αυτό στα κλειδιά και είναι πρόθυμος να συναντηθούμε να μου τα δώσει. Εγώ βέβαια αρνήθηκα, με την έννοια ότι δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Είπαμε να κάνουμε, αν θυμάστε, στην δεύτερη Γενική Συνέλευση, ο κύριος Παπαδόπουλος ο Χάνης είχε βάλει ένα ζήτημα διαδικασιών. Και παρά το ότι υπήρξε μια γενική αντίδραση από τους παριστάμενους εκεί, τους εγώ είχα συμφωνήσει. Δηλαδή έτσι πρέπει να κάνουμε. Επειδή όμως μέχρι τώρα δεν υπήρχαν πράγματα και από ό,τι φαίνεται έχουμε πολύ μεγάλες τρύπες στην διαδικασία και στις συμπεριφορές και στα... Θα ήθελα να κάνω μια νέα αρχή με πλήρη διαφάνεια. Και ο λόγος που σήμερα σας καλώ είναι αυτός δηλαδή. Ουσιαστικά θέλω, κάνω έκκληση και ταυτόχρονα θα μπορούσα, τολμώ να χρησιμοποιήσω τη λέξη απέτηση, καθώς η προσπάθεια δεν είναι προσωπική, ούτε για μένα ούτε για κανέναν από τους άλλους. Όλοι όσοι εμπλεκόμεθα σε αυτή την ιστορία τώρα είμαστε, μπορώ να πω, με μια αγωνία και εμείς πιθανώς να υποστούμε κάποια κόστος. Ωστόσο, όλοι, ο καθένας από την περιά του, συμφωνήσαμε να αναλάβουμε αυτή την προσπάθεια, να φέρουμε δηλαδή τον Αβάγιο από τα ανοιχτά σε ένα λιμάνι, να δούμε πώς θα το διορθώσουμε. Μπορώ να πω εδώ κάτι, ότι οι δικές μου εκτιμήσεις πλέον είναι περισσότερο ενθαρρυντικές από ό,τι ήταν πριν. Θα περιμένουμε να σας ενημερώσω και επίσημα.